Αγαπημένοι μου φίλοι, γεια σας. Σας καλωσορίζω σε άλλη μία μοτοβόλτα. Σήμερα θα κάνουμε μία εκδρομούλα στην κεντρική Εύβοια. Η πρώτη μας στάση θα πραγματοποιηθεί στην παραλία Αυλίδος, σε ένα πολύ όμορφο μαγαζί που λέγεται Το Κύμα. Ωραίες γεύσεις και πολύ καλές τιμές. Η παραλία Αυλίδος βρίσκεται στην ηπειρωτική στερεά Ελλάδα, στις δυτικές ακτές του νότιο Ευωικού κόλπου. Συνορεύει με το Δήλεση και απέχει από τη Χαλκίδα 16 χιλιόμετρα. Αφού ξεκουραστήκαμε, συνεχίζουμε την πορεία μας σε την επόμενη μας στάση, που θα είναι στα πολιτικά Εύβοιας. Τα πολιτικά Εύβοιας είναι χωριό του Δήμου Διφύων Μεσαπίων. Απέχουν 24 χιλιόμετρα από τη Χαλκίδα και έχουν μια πολύ όμορφη παραλία. Ο επισκέπτης στην κεντρική του πλατεία θα βρει πολύ όμορφα καφενεδάκια στη σκιά μεγάλων πλατάνων.
Στην παραλία των πολιτικών βρίσκεται το κάμπινγκ Πλούταρχος, ένα πολύ ωραίο καταπράσινο μέρος που θα το απολαύσεις είτε είσαι έμπειρος κατασκηνωτής είτε εντελώς αρχάριος. Εάν δεν διαθέτεις κάποια σκηνή ή τροχόσπιτο, μπορείς μετά από συνεννόηση να νοικιάσεις εντός του κάμπινγκ. Δεν γίνεται να βρεθείς διαπολιτικά ευβίας και να μην επισκεφτείς το Coco Beach House. Πραγματικά ένα μαγευτικό μέρος για να απολαύσεις τον καφέ σου, το ποτό σου, ακόμα και το φαγητό σου, δίπλα στην τεράστια πισίνα του ή στην παραλία με τους φοίνικες. Ο Χρήστος και η Ειρήνη, οι ιδιοκτήτες του Coco Beach House, πραγματικά έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά στο χώρο. Κάθε χρόνο θα συναντήσεις και κάτι διαφορετικό. Αγαπημένοι μου φίλοι, σε αυτό το σημείο θα σας αποχαιρετήσω. Ραντεβού σε μια επόμενη βόλτα μας. Μέχρι τότε να είστε καλά και να προσέχετε στους δρόμους.